10 χρόνια από την 1η Νοεμβρίου του 2013. 10 χρόνια από τη δολοφονία του Γιώργου Φουντούλη και του Μανώλη Καπελώνη. 10 χρόνια από την ημέρα που το παρακράτος έδειξε το πιο απεχθές πρόσωπό του. Κράτος μπανανία. Επίθεση σε 2 μνημεία μέσα σε μία ημέρα. Στις 20 Οκτωβρίου ο πρώτος βανδαλισμός έγινε στο μνημείο του Γιώργου Φουντούλη και Μανώλη Καπελώνη από αναρχικούς που έδειξαν ότι δεν έχουν ούτε ιερό ούτε όσιο και για ακόμη μία φορά δείχνουν τη μεγάλη ασέβεια στους 2 νεκρούς. Όχι ότι περιμέναμε και τίποτα περισσότερο από τους συγκεκριμένους. Υπήρξε βέβαια και συνέχεια στο μνημείο Πεσόντων της νύχτας των Ιμίων. Αναρχικοί, διεθνιστές και αλαχού ακμπάριδες μετά από πορεία τους στο κέντρο της πόλης δεν δίστασαν να βανδαλίσουν και το συγκεκριμένο μνημείο. Οι Σπαρτιάτες εξέδωσαν ένα δελτίο τύπου που καταδικάζουν τις ενέργειες αυτές και ο ανεξάρτητος βουλευτής Λαρίσης Κωνσταντίνος Φλόρος έκανε ερώτηση στον Υπουργό Προστασίας του Πολίτη για το ίδιο θέμα. Πάμε να ακούσουμε τη δήλωση στην κάμερα του Betty Direct ο φίλος και συναγωνιστής των 2 αδικοχαμένων παιδιών, κύριος Χρήστος Φραγκάκης. Κύριε Φραγκάκη, από όσο είμαστε σε θέση να γνωρίζουμε, είχατε πολύ καλές σχέσεις με τα 2 αδικοχαμένα παιδιά, τα γνωρίζατε καλά. Τι σας κάνει να μιλήσετε 10 χρόνια μετά να δώσετε συνέντευξη, γιατί από όσο ξέρουμε δεν έχετε μιλήσει πουθενά. Καλησπέρα. Δεν είχα κανένα λόγο να μιλήσω πουθενά. Όλα αυτά τα χρόνια όμως η λάσπη που έπεφτε πάνω στα πρόσωπα των παιδιών ήταν κάτι το οποίο φόρτωνε πολύ την ψυχή μου και με αφορμή αυτά που έχουν γίνει τις τελευταίες μέρες είπα να πάρω την απόφαση να μιλήσω. Τις τελευταίες μέρες λοιπόν υπάρχει μια στοχοποίηση στην τελετή μνήμης που γίνεται κάθε χρόνο για τα παιδιά σε ένα μνημόσυνο που κάνουμε στο σημείο που έπεσαν από διάφορους πολιτικούς φορείς, η οποία σαν σκοπό και σαν στόχο έχει να ματαιώσουν το μνημόσυνο. Έχουν βρει διάφορες δικαιολογίες του τύπου ότι θα έρθουν από το εξωτερικό διάφοροι εθνικιστές κλπ. Κάτι το οποίο όμως δεν έχει να κάνει καθόλου με όλους εμάς που τιμούμε τους φίλους μας, τα παιδιά που χάσαμε. Αυτός είναι ο λόγος. Η πρώτη επίθεση έγινε πριν 10 μέρες περίπου, 20 Οκτωβρίου. Ναι. Η πρώτη έγινε εφόσον το θέμα το είχαν σηκώσει στο Δημοτικό Συμβούλιο του Ηρακλείου. Κάνανε μια κινητοποίηση οι δημοτικοί σύμβουλοι να απαγορευτεί το φετινό μνημόσυνο με τη δικαιολογία ότι θα έρθουν λέει και από το εξωτερικό κάποιοι και θα συμμετέχουν κάποιοι από το εξωτερικό, οι οποίοι προφανώς το πρόβλημά τους είναι αυτό. Όμως εδώ έχουμε ένα ιστορικό. Έχουμε 10 χρόνια εκδηλώσεων που δεν έχει ανοίξει μύτη στο Ηράκλειο, δεν έχουμε ενοχλήσει κανέναν και ίσως να ήταν και σημαντική ευκαιρία, ενόχλησαν τόσο πολύ εμάς, στεναχώρησαν τόσο πολύ εμάς, ήταν μια σημαντική ευκαιρία για να πω 2-3 πράγματα για τα παιδιά. Για αυτά τα παιδιά έχουν ακουστεί τα χειρότερα. Το κυριότερο αυτό που προσπαθούν να πείσουν τον κόσμο ότι συμβαίνει είναι ότι είναι μέλη εγκληματικής οργάνωσης. Σε καμία περίπτωση δεν υπήρχε κάτι τέτοιο. Τα παιδιά αυτά τα ήξερα από την πρώτη μέρα που είχαν έρθει στα γραφεία. Εξάλλου, λίγες εβδομάδες πριν από τα παιδιά είχα πάει κι εγώ. Τα γραφεία αυτά είχαν ανοίξει με 2 στελέχη από τη Χρυσή Αυγή και οι υπόλοιποι 30-40 άνθρωποι που ενεργοποιούμασταν σε αυτά τα γραφεία δεν είχαμε καμία σχέση πρότινος με τον χώρο αυτόν. Κοινός παρονομαστής όμως ήταν ότι ήμασταν όλοι από την τοπική κοινωνία, είχαμε τις ίδιες ιδέες, αγαπούσαμε την Ελλάδα και είχαμε κουραστεί να βλέπουμε να εκμεταλλεύονται την Ελλάδα 2-3 κόμματα και ο ελληνικός λαός να περνάει, να ζει όλη αυτή την στεναχώρια, να ζει όλα αυτά τα προβλήματα χωρίς να μπορούμε να κάνουμε κάτι. Θεωρώ και εκτιμώ ότι ήταν ένα σημείο καμπής το 2012, τότε που μπήκανε στη Βουλή και μετά. Φανταστείτε ότι εμείς μπήκαμε στο χώρο αφότου είχαν μπει στη Βουλή, δεν ήμασταν παλιοί, κανένας από εμάς δεν ήταν παλιός. Οπότε δεν έχουμε και εικόνες σαν αυτές που δείχνανε τα κανάλια πολύ μετά. Μετά τις συλλήψεις δείχνανε κάποιες εικόνες με έναν βουλευτή που έβαζε το παιδί του, το έντυνε να ζει κλπ. Αυτές οι εικόνες δεν τις είχαμε σε καμία περίπτωση. Όλοι μαζί λειτουργούσαμε σωστά με αλληλεγγύη για τον συμπολίτη μας. Όλα αυτά που υπόθηκαν λοιπόν για τα παιδιά και το χώρο δεν είχαν καμία σχέση. Βέβαια, για μας ήταν απόλυτα φυσιολογικό, γιατί αντιληφθήκαμε από την πρώτη στιγμή ότι όταν ενοχλείς ένα σύστημα και όταν οι ιδέες σου έχουν να κάνουν με την προάσπιση του ελληνικού λαού, θα βρεις απέναντί σου